Κύριε Περισσερόπουλε, πέστε μας σε δύο λόγια για την μονάδα εκτατικής χειροτροφίας που διαθέτετε. Εκτατικής χειροτροφίας η μονάδα είναι αυτή που βλέπετε σήμερα. Απλώς έχει προβλήματα λόγω δεν έχει ούτε επιδοτήσεις ούτε τίποτα. Τα κρατάμε απλώς, τα είχαμε από τον πατέρα μας, τα έχουμε και εμείς, τα έχουν και τα παιδιά μας. Αυτά, ας πούμε. Τι δυναμικότητα είναι η μονάδα που έχετε? Είναι 35 μάνες, 2-3 καπριά. Έχει και τα μικρά που βγάζουν, ας πούμε. Οι ράτσες τι είναι, ντόπιες? Οι ράτσες είναι ντόπιες, μαύρες. Οι μαύρες οι ράτσες, οι μούργες και οι άσους που είναι, ας πούμε, πάλι και αυτές ντόπιες. Είναι του παλιού στυλ ράτσες. Από τα παλιά τα χρόνια, έτσι. Ναι, ναι. Είναι ελληνικές ράτσες, δεν έχει και οι κάπροι και οι χειρομητέρες είναι. Όχι, είναι ελληνικά γουρόνια, είναι αυτά που είχαμε τα συνήθως τα παλιά γουρόνια. Δεν έχουμε. Από τα παλιά, ναι. έτσι. Ναι. Που είναι οι λευθέρας βουσιές, δεν μπορούν να ζήσουν μέσα αυτά. Δεν μπορούν να ζήσουν Ναι. μέσα. Εντάξει. Δεν είναι άγρια. Όχι, δεν είναι άγρια. Βγαίνουν απλώς έξω, έρχονται μέσα, τα ταΐζουμε αυτά. Πού τα αφήνετε έξω? Μόνα τους? Βοσκάνε μόνα τους και Όχι μόνο, είμαστε κι εμείς κοντά, ας πούμε, δεν είναι όλα μόνα τους. Αυτά εδώ είναι. Απλώς αυτά δεν έχουν επιδοτήσεις καμία. Δεν έχουν καμία επιδότηση. Καμία επιδότηση. Βοηθήματα δεν υπάρχουν. Ό,τι είναι από δικά μας. Δηλαδή αυτά. Τα ταΐζουμε, τα ποτίζουμε, τα κάνουμε τα πάντα. Εκτός από το βοσκότοπο που τα αφήνετε και βοσκάνε, τους δίνετε επιπλέον και τροφή? Βεβαίως, δίχως τροφή δεν μπορούν να ζήσουν. Με το πράσινο, το χορταράκι, ας πούμε, δεν μπορούν. Ναι. Φέτος μαναχά είχαμε ένα βοήθημα, ένα πολύ μικρό βοήθημα. Λόγω κορονοϊού μας έδωσαν κάτι χρήματα, πήραμε καλαμπόκια, κρυθάρια για να μπορέσουμε να τα απεξέλθουμε. Αυτά πόσες γένες κάνουν το χρόνο? Βαριά 2 γέννες. 2 γένες. 2 γέννες. Και πόσα βγάζουνε, πόσα μικρά? Από 7-8 μικρά βγάζουν. 7-8. Δεν βγάζουν Δεν παραπάνω. είναι όσο. Όχι, όχι, δεν βγάζουν αυτά. Αυτά βγάζουν και 6 μικρά και 3 μικρά, ανάλογα. Δεν είναι όπως είναι οι βελτιωμένες ράτσες που βγάζουν 15-18. Αυτά βγάζουν αυτά. 3 μέχρι 8 εκεί μέσα. Και πόσο μεγαλώνουν αυτά, πόσο μεγάλα γίνονται? Αυτά γίνονται μεγάλα όπως τα βλέπεις. Αυτά εδώ βλέπεις είναι οι μάνες. Είναι μάνες. Είναι οι μάνες. Για να γίνει ένα μικρό χρειάζεται ένας χρόνος 9-10 μηνών. Για να γίνουν 25 κιλά κρέας. 25. Δεν γίνονται παραπάνω. Η ποιότητα του κρέατος όμως? Η ποιότητα του κρέατος είναι πολύ καλή. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν τα προτιμάνε οι κρεοπόληδες. Προτιμάνε μόνο για τα Χριστούγεννα. Με 4 ευρώ το κιλό. Όχι παραπάνω, μόνο για τα Χριστούγεννα. Από εκεί και μετά είμαστε. Αν πάρει κανένας για τα σπίτια. Αυτά είναι τα ζώα της ηλεκτράρας βουσιάς. Γιατί δεν τα προτιμούν όμως? Δεν τα προτιμούν, δεν ξέρω γιατί έχουν το χειροστασίο. Σαν ποιότητα το κρέας πώς είναι? Δεν είναι, η ποιότητα του δεν παίζει στην ποιότητα του. Οικονομικά εσείς βγαίνετε με την εκτατική χειροτροφία? Είναι μια αποδοτική δηλαδή? Όχι, δεν είναι καθόλου αποδοτική. Και αυτό σου λέω γιατί τα κρατάμε. Τα είχα από τον πατέρα μου, τα βρήκα, τα λυπάμαι, τα πονάω, γι' αυτό τα έχω. Ότι να βγω δεν βγαίνω. Οι ζωοτροφές πώς είναι? Οι ζωοτροφές είναι πολύ ακριβές. Πολύ ακριβές. Έχουν πάει από τα 18 λεπτά που είχε, έχουν πάει 35. Δεν γίνεται, άμα δεν έχει κάποιο εισόδημα στο επιδοτή, δεν μπορείς να τα απεξέλθεις αυτά τα πράγματα. Δηλαδή καθόλου επιδότηση? Δεν έχουν καθόλου. Μόνο εγώ στα χρόνια που είμαι στη χρονοτροφία εδώ πέρα, μόνο φέτος μας έδωσαν λόγω κορονοϊσκης. Στο χειροστάσιο για 4 μήνες έπρεπε να γίνει 120 κιλά. Και το πώς είναι. Γιατί είναι ντόπιο. Λόγω αυτό είναι πιο μικρότερο γιατί είναι 1 χρονό. Είναι 2 χρονών. Εκείνη που είναι 5 χρονών έχει αυτό το μέγεθος. Δεν γίνεται παραπάνω. Πόσο καιρό τις κρατάτε τις χειρομητέρες? Εμείς τους αφήνουμε και πεθαίνουν μόνοι τους. Μόνες τους? Δεν αξίζει τον κόπο να πάμε πουθενά να τους δώσουμε. Όταν αρρωσταίνουν και τα λοιπά, εσείς πώς τα αντιμετωπίζετε αυτά? Όταν αρρωσταίνουν, Ναι. πρώτα απ' όλα δεν δέχονται ότι ένισαν τα κάνουν. Άρα έχουν και πλεονεκτήματα αυτά. Η τροφή τους είναι μόνο Αγνή, καλαμπόκι, κρεθάρι. Όταν είναι να γεννήσουν μόνα τους, ζευγαρώνουν Μόνα τους ζευγαρώνουν, απλώς τις ημέρες που είναι να γεννήσουν, τα εγκλωβίζουν μέσα σε κοιλιά. Για 15 μέρες από τη γέννα. Με το κρύο πώς τα βγάζουν? Το κρύο ανάλογα τι καιρικές συνθήκες έχουν.
άμα έχει πολύ παγωνιά, έχουμε και πολλές απώλειες στα μικρά. Ναι, Όσο- στις γένες έχετε θανάτους από μικρά. Υπάρχουν, ναι. Αυτό το γούρο τώρα θα να γεννήσει, θα μολύσει όξο να γεννήσει, θα γεννήσει πολύ καλά, αν δεν έχει αλιπούδες. Να του φάνε τα μικρά. Έχετε δηλαδή και απώλειες από αρπακτικά. Αρπακτικά, από πολύ. ζώα, Ναι, άγρια. ναι, υπάρχουν αυτά. Υπάρχουν όχι όλες τις εποχές, όχι όλα τα χρόνια μάλλον. Ζημιές κάνουν στα σπαρτά. Όταν θα μεγαλώσουν στα Σπαρτά γίνονται ζημιές. Ναι. Και όλη τη μέρα βοσκάνε και το βράδυ τα Ναι, γυρίζουν έχουμε το μόνος βράδυ, τους, ναι. Τέτοια ώρα γυρίζουν. Η νέα γενιά των χειροτρόφων βλέπει προοπτική στην εκτατική χειροτροφία. Μπα, Όχι, τίποτα. γιατί. Ούτε επιδότες έχουν αυτά, ούτε τίποτα. Τα κρατάμε λόγω επειδή τα βρήκαμε και τα είχαμε Μάλιστα. παλιά. Ναι. Κρατάμε. Είναι οικονομικά βιώσιμη η κτηνοτροφία έξω σε βοσκότοπους. Δηλαδή βγαίνει η επιχείρηση ή όχι. Όχι, Έχουν μεγάλο κόστος. Μεγάλο κόστος στις ζωοτροφές, Πάντα.